Ελληνικό ποδόσφαιρο ώρα 0. Δύο μόλις μέρες μετά τις εικόνες ντροπής στον αγωνιστικό χώρο του Ολυμπιακού Σταδίου, ένα ακόμη ποδοσφαιρικό γήπεδο, αυτό της Νέας Μύρνης, έχει παραδοθεί στην μανία των χούλιγκανς. Χορτάρει σε πολλά σημεία ξυλωμένο με γκασμάδες και φτιάρια. Αγωνιστικός χώρος γεμάτος μεγάλες τρύπες που φτάνουν το μισό μέτρο. Πάγκοι καμένοι και ξεκολλημένοι από τη θέση τους. Γκολπόστ και σπασμένα καθίσματα πεταμένα μέσα στο γήπεδο. Δημοσιογραφικά θεωρία κατεστραμμένα. Υβριστικά συνθήματα παντού κατά της ΑΕΚ και της UEFA. Αυτά είναι τα κομμάτια του παζλ που συνθέτουν το σκηνικό της ντροπής στο γήπεδο της Νέας Μύρνης χθες στις 8 το βράδυ, λίγες ώρες δηλαδή μετά το πράσινο φως που άναψε η δίκηση του Εραστέχνη Πανιωνίου και στην συνέχεια η UEFA για την χρήση της έδρας των Κιανερίθρων από την ΑΕΚ για τον αυριανό αγώνα με την Dundee United για το Europa League. Και όλα αυτά μια ημέρα πριν από τον τελικό προγραμματισμένο έλεγχο του γηπέδου από την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία. Η δυσφήμιση του ελληνικού ποδοσφαίρου σε όλο της το μεγαλείο. Εικόνες που προκαλούν σοκ. Το γήπεδο του Πανιωνίου θυμίζει βομβαρδισμένο τοπίο παραδομένο στην αγριότητα των χούλιγκανς. Δεκάδες εξαγριωμένοι οπαδοί του Πανιωνίου που αντιδρούσαν στο γεγονός ότι παραχωρήθηκε το γήπεδο της Νέας Μύρνης στην Ένωση μπήκαν το βράδυ της Τρίτης στον αγωνιστικό χώρο του γηπέδου και με τα μηχανήματα του Κυπουρού προξένησαν ανυπολόγιστες ζημιές. Ταυτόχρονα όμως με την μανία των χούλιγκανς που κατέστρεψαν το γήπεδο, στον αέρα του ραδιοφωνικού σταθμού Σέντρα FM εξελισσόταν μια άλλη μάχη πέρα από κάθε λογική, με εμπριστικές δηλώσεις μεταξύ του ιδιοκτήτη της ΠΑΕ Πανιωνίου Κωνσταντίνου Τσακίρη και του προέδρου της ΠΑΕ ΑΕΚ Σταύρου Αδαμίδη. Εγώ είμαι φανατικά ενάντια στο να χρησιμοποιηθεί το γήπεδο μας από την ΑΕΚ. Και ο κύριος Κιδής στην ΠΑΕ έχει ρίξει χιλόπιτα ευθέως και επανειλημμένως στον κύριο Αδαμίδη. Εγώ είμαι πρώτα Πανιώνιος και μετά ξέσω στο ποδόσφαιρο. Έτσι πρώτα να στο Πανιώνιο, που αυτή τη στιγμή περνάει μια τραγική μέρα. Τα οποία θυμόμαστε για πολλά χρόνια. Δεν θέλω να μιλήσω με τον κύριο Τσακίρη, τον παρακαλώ μόνο να μην ρίχνει λάδι στη φωτιά. Νομίζω ότι όλοι όσοι ασχολούνται με το ποδόσφαιρο ξέρουν λίγο πολύ ότι πρόκειται περιγραφικού τύπου. Οι βανδαλισμοί της Νέας Μύρνης και οι εικόνες ντροπής από τον αγωνιστικό χώρο του Ολυμπιακού Σταδίου στον φιλικό αγώνα Παναθηναϊκού Τζένοα έχουν προκαλέσει ανεπανάληπτο πλήγμα στο κύρος του ελληνικού ποδοσφαίρου και ήδη η Dundee United πιέζει την UEFA να αναβάλει το προγραμματισμένο για αύριο παιχνίδι.